κοιλάδα της Μαραθάσας βρίσκεται σε μια καταπράσινη περιοχή ανάμεσα σε δύο κρατικά δάση, το δάσος Πάφου και το δάσος Τροόδους. Αποτελείται από ένα σύμπλεγμα 14 ορεινών κοινοτήτων, από τις οποίες οι 8 ανήκουν διοικητικά στην επαρχία Λευκωσίας και οι υπόλοιπες 6 στην επαρχία Λεμεσού. Λόγω της υψηλής βροχόπτωσης που παρατηρείται κατά τους χειμερινούς μήνες, έχει αναπτυχθεί στην περιοχή μια πλούσια φυσική βλάστηση, η οποία αποτελείται κυρίως από πεύκα, κυπαρίσια, σκλίδρους και πλατάνους, αλλά και πιο χαμηλά είδη όπως η λατσιά, η αντρουκλιά και η τριμηθιά. Στην περιοχή παρατηρείται επίσης μια μεγάλη ποικιλία χαμηλών θάμνων και αγριολούλουδων, αρκετά από τα οποία χαρακτηρίζονται ως ενδυμικά. Η ονομασία της Μαραθάσας οφείλεται κατά μία εκδοχή στο φυτό μάραθος, ενώ κατά μια άλλη εκδοχή από τη λέξη μυριανθούσα. Η προέλευση του ονόματος είναι φυτονυμική. Συνδέεται άμεσα με το φυτό μάραθος, όπως έχουμε και χωριά στην Κύπρο, Μαραθόβουνο, Μαραθούντα, Μαράθα. Το φυτό αυτό στην κοιλάδα του Σέτραχου υπάρχει σε αυθονία και σε άλλες περιοχές της Μαραθάσας. Και μάλιστα παλαιότερα υπήρχε και ένα χωριό ιστορικό, το οποίο συναντάται και στα έγγραφα με το όνομα Μάραθος. Οι πρώτοι οικισμοί στην περιοχή δημιουργήθηκαν κατά τη Ρωμαϊκή περίοδο, ενώ κατά τη Βυζαντινή περίοδο φαίνεται ότι οι οικισμοί αυτοί αυξήθηκαν λόγω της ίδρυσης σημαντικών μονών, όπως της Παναγίας της Τρικουκιάς, του Κίκου και της Τροοδίτισσας. Σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη της περιοχής διαδραμάτισαν οι σπουδαίες προσωπικότητες που γεννήθηκαν εδώ, όπως ο Αρχιεπίσκοπος Χρύσανθος, ο Ιερώνυμος Μυριανθεύς και ο Δημοσθένης Μητσής, με τις ευεργεσίες των οποίων ιδρύθηκαν σχολεία, επιδιορθώθηκαν εκκλησίες και βοήθησαν με κάθε τρόπο στην ευημερία των κατοίκων. Μια άλλη προσωπικότητα που κατάγεται από την περιοχή και συνέβαλε στην ανάπτυξή της είναι ο Αναστάσιος Λεβέντης. Αυτή η περιοχή με την απαράμιλη φυσική ομορφιά και την πλούσια παραδοσιακή αρχιτεκτονική έχει επιλεγεί για να λειτουργήσει το πρώτο ανοιχτό οικομουσείο με στόχο την ανάδειξη και προώθηση του πλούσιου τοπικού πολιτισμού και του μοναδικού γεωφυσικού περιβάλλοντος της. Τα γραφικά χωριά της κοιλάδας της Μαραθάσας διατηρούν μέχρι σήμερα τον αρχιτεκτονικό χαρακτήρα τους, τα έθιμα και τις παραδοσιακές ασχολίες των κατοίκων τους. Η αγροτική αρχιτεκτονική της κοιλάδας της Μαραθάσας έχει διατηρήσει σε μεγάλο βαθμό τον παραδοσιακό της χαρακτήρα, με τους πετρόχτιστους οικισμούς και τις κατακόκκινες επικλινείς στέγες να δημιουργούν μια γλυκιά αντίθεση με το φυσικό περιβάλλον. Τα στενά γραφικά δρομάκια των χωριών αποτελούν ιδανικές ποδηλατικές ή περιπατητικές αφετηρίες, οι οποίες οδηγούν σε κοντινούς πανέμορφους προορισμούς, όπως είναι τα ενετικά γεφύρια της περιοχής, που αποτελούσαν μέρος του καμηλόδρομου που ένωνε την περιοχή Μόρφου με την Πάφο. Βρισκόμαστε στο γεφύρι του Δράκοντα και από πάνω από αυτόν το γεφύρι περνά η Καμηλόστρατα, η οποία ήταν ένας παλιός μονοπάτι ή δρόμος, μπορώ να πω, που ήταν η διαδρομή τους Παφίτες Αγωγιάτες που επηγαίνασαν Μόρφου και Λευκωσία. Τα ποτάμια της περιοχής που ρέουν σχεδόν ολόχρονα έχουν βοηθήσει στην ανάπτυξη της γεωργίας και στην καλλιέργεια της γης και έχουν συμβάλει στην ευημερία των κατοίκων. Στην περιοχή υπάρχουν επίσης πηγές με θιούχα ή αματικά νερά, τα οποία αποτελούν πόλο έλξης για τους επισκέπτες. Παρά την υψηλή βροχόπτωση, η μικρή έκταση καλλιεργήσιμης γης και η κακή μορφολογία του εδάφους έχει περιορίσει τη γεωργική ανάπτυξη της περιοχής στην καλλιέργεια κάποιων οποροφόρων δέντρων, όπως είναι οι μυλιές και οι κερασιές, όπως επίσης και δέντρα ξηρών καρπών, όπως οι καρυδιές και οι φουντούκες. Η καλλιέργεια αμπελιών στην περιοχή ήταν από τα παλιά χρόνια μια άλλη πηγή εισοδήματος για τους κατοίκους. Οι αμπελώνες φυτεύονταν κυρίως σε δύσβατα και απόκρημνα κομμάτια γης,
που ήταν ακατάλληλα για άλλες καλλιέργειες και οι κάτοικοι, για να αποφύγουν τη διάβρωση του εδάφους από τη βροχή, δημιουργούσαν σε αυτά αναβαθμίδες με πέτρες, τις γνωστές ξερολιθιές. Τα σταφύλια αξιοποιούνταν για την παραγωγή ζιβανίας και κρασιού, του γνωστού μαραθεύτικου, αλλά και για την παρασκευή γλυκών εδεσμάτων όπως ο σουτζούκος και τα κιοφτέρκα. Η διαμονή και εξερεύνηση της ευρύτερης περιοχής Μαραθάσας προσφέρει συγκινήσεις μοναδικές. Οι μικρές αποστάσεις και η μαγεία με την οποία αναλάσσεται κατά τη διαδρομή το τοπίο κάνουν το ταξίδι συναρπαστικό. Οι άριστες κλιματολογικές συνθήκες που επικρατούν κάνουν προσιτή τη διαμονή στην περιοχή όλες τις μέρες του χρόνου. Το φθινόπωρο, ο επισκέπτης μπορεί να απολαύσει το κοκκινοπό χρώμα των φιλοβόλων δέντρων και την εξαίσια μυρωδιά που αφήνει το βρεγμένο χώμα. Οι ήπιοι χειμώνες του επιτρέπουν να απολαύσει το χιονισμένο τοπίο ή ακόμη να ασχοληθεί με χειμερινά αθλήματα. Το καλοκαίρι με το δροσερό κλίμα μπορεί να απολαύσει έναν περίπατο στα πανέμορφα μονοπάτια, μέσα από τα οποία μπορεί να συναντήσει μεσαιωνικά γεφύρια ή ταπεινές βυζαντινές εκκλησίες, οι οποίες κρύβουν ανεκτήμητους θησαυρούς και είναι διακοσμημένες με όλη τη μεγαλοπρέπεια της βυζαντινής τέχνης. Μέσα από τις πολλές εκδηλώσεις που διοργανώνονται, κυρίως κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, και είναι συνδεδεμένες με την παραγωγή τοπικών προϊόντων, ο επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να γνωρίσει ένα κομμάτι από τον πολιτισμό και την παράδοση των κατοίκων και να απολαύσει τα παραδοσιακά προϊόντα της περιοχής, με βραδιές γεμάτες από παραδοσιακή αλλά και ευρωπαϊκή μουσική. Επιπλέον, η ποικιλία τουριστικών υπηρεσιών που υπάρχει στην περιοχή επιτρέπει στον επισκέπτη να απολαύσει τη διαμονή του και να έχει όλες εκείνες τις υπηρεσίες που θα του εξασφαλίσουν άνετες διακοπές. Τα πολλά εστιατόρια και οι γραφικές ταβέρνες παρέχουν τη δυνατότητα επιλογής μέσα από μια μεγάλη γκάμα γευστικών συνδυασμών παραδοσιακής ή διεθνούς κουζίνας. Η αιχμή του δώρατος όμως στον τομέα της γαστρονομίας είναι η κυπριακή κουζίνα, γνήσια μεσογειακή και βασισμένη στην υγιεινή διατροφή. Κύρια ασχολία των κατοίκων της Μαραθάσας εξαιτίας και της απόστασης που είχαν τα χωριά από τα αστικά κέντρα υπήρξε η γεωργία. Σήμερα στη Μαραθάσα καλλιεργείται μια μεγάλη ποικιλία από βιολογικά προϊόντα, κυρίως από νέους που έχουν εγκατασταθεί στην περιοχή, ενισχύοντας έτσι την ανάπτυξη της γεωργίας, αλλά και την εφαρμογή νέων μεθόδων στον τομέα αυτό. Για την επεξεργασία των προϊόντων λειτουργούν στα χωριά μικρές βιοτεχνίες για την παρασκευή παραδοσιακού ψωμιού, ζιβανίας, φυσικών βαφών και καλλυντικών. Εκτός από τη γεωργία, το οικογενειακό εισόδημα συμπληρωνόταν από την κατασκευή αποθηκευτικών αγκίων και δοχείων μεταφοράς των προϊόντων τους, με αποτέλεσμα να αναπτυχθεί στα χωριά της περιοχής η τέχνη της αγκιοπλαστικής, της καλαθοπλεκτικής, ακόμα και της βυρσοδεψίας. Οι κάτοικοι με πηγαίο ταλέντο και μεράκι ασχολούνται ακόμα και σήμερα με τη λαϊκή τέχνη, δημιουργώντας όχι μόνο χρηστικά αντικείμενα, αλλά καλλιτεχνήματα μοναδικά. Οι τέχνες αυτές μεταλαμπαδεύονται στη νέα γενιά μέσα από τα εργαστήρια που λειτουργούν σε διάφορα χωριά. Τα εργαστήρια προεκύψαν λόγω και του Υφυπουργείου Τουρισμού που έφτιαξε ένα σχέδιο για να βοηθήσει κυρίως ορεινές κοινότητες. Και η αλήθεια είναι ότι στην πορεία κατάλαβα ότι ο κόσμος που έρχεται ενδιαφέρεται που τα αλήθεια να μάθει για το προζύμι, τη διαδικασία, το ξυλόφουρνο κτλ. Το θέμα των φυσικών βαφών προέκυψε πριν αρκετά χρόνια και αποφάσισα να το μοιραστώ επειδή συνδυάζει τόσα πολλά πράγματα και επίσης φέρνει τον κόσμο πιο κοντά στη φύση, κάτι το οποίο νομίζω είναι πολύ σημαντικό στις μέρες μας.
Ένας άλλος τομέας οικονομικής ανάπτυξης των κοινοτήτων της Μαραθάσας υπήρξε αυτός της μεταποίησης και επεξεργασίας των προϊόντων τους, με αποτέλεσμα σήμερα να υπάρχει μια μεγάλη γκάμα από προϊόντα όπως είναι η ξηρή καρπή Μαραθάσας, διάφορα αποξηραμένα φρούτα, ο περίφημος σουσούκος και τα κιοφτέρκα Μαραθάσας. Επίσης, οι γυναίκες της περιοχής συνηθίζουν ακόμα και σήμερα να παρασκευάζουν από τα φρούτα εύγευστες μαρμελάδες και γλυκά, ενώ αρκετά διαδεδομένη ήταν και η παραγωγή ροδοστάγματος. Μια άλλη πηγή εισοδήματος για τους κατοίκους της Μαραθάσας είναι η συλλογή βοτάνων από τα δάση της περιοχής. Τα βότανα του Τρόδους και κατ' επέκταση της Μαραθάσας ήταν γνωστά στην αρχαιότητα σε όλο τον ελληνικό χώρο για τις θεραπευτικές αλλά και τις γευστικές τους ιδιότητες και αναφέρονται στα συγγράμματα αρχαίων συγγραφέων. Για όσους αγαπούν τη φύση, η κοιλάδα της Μαραθάσας αποτελεί ιδανικό τουριστικό προορισμό που προσφέρει ένα μοναδικό συνδυασμό φύσης, αυθεντικότητας, δραστηριοτήτων και πολιτισμού, αφήνοντας στον ντόπιο και ξένο επισκέπτη μια γλυκιά ανάμνηση και την επιθυμία να ξαναεπισκεφθεί την περιοχή.